Σήμερα πάμε να φτιάξουμε πεντανόστιμες νηστίσιμες κρεπούλες. Γίνονται πάρα πολύ εύκολα και είναι και πάρα πολύ νόστιμες. Πάμε να ξεκινήσουμε. Μπολ πάνω στον πάγκο. Θα μετρήσω 500 γραμμάρια ρόφημα καρπός αμύγδαλο χωρίς ζάχαρη όλυμπος ή 2 κούπες των 250 ml. Θα ρίξω σιγά σιγά 250 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις ή 1 κούπα και 3 τέταρτα ακόμη. Ρίχνουμε σιγά σιγά το αλεύρι και ανακατεύουμε. 2 κουταλιές σούπα ζάχαρη. 30 γραμμάρια ηλιέλαιο ή 3 κουταλιές της σούπας. 3 με 4 σταγόνες υγρή βανίλια ή 1 βανιλίνη. Ουσιαστικά ο χυλός έχει τελειώσει, οπότε τώρα ανακατεύω πάρα πολύ καλά. Τηγάνι στη φωτιά. Θα ρίξω λίγο ηλιέλαιο και με ένα χαρτί κουζίνας θα το απλώσω σε όλη την αντικολλητική επιφάνεια. Πάμε να κάνουμε την πρώτη παρτίδα, μια γερή δόση με την κουτάλα στο κέντρο και φυσικά σηκώνουμε για να πάει παντού. Βλέπετε? Ξεκολλάμε λίγο τα πλαϊνά, έτσι προσεκτικά, με μια σπάτουλα και θα την γυρίσουμε αλλιώς τώρα. Και η κρέπα είναι έτοιμη. Και αυτό που θα κάνω τώρα, το τηγάνι δεν θα το βάλω πάνω στη φωτιά, θα το βάλω ακριβώς δίπλα. Παίρνω πάλι το μπολ μου, χυλός μέσα στο τηγάνι. Γυρίζουμε το τηγάνι γύρω γύρω, έτσι να πάει το μείγμα παντού. Πάμε να τυλίξουμε την πρώτη μας κρεπούλα. Εδώ έχω νηστίσιμη πραλίνα σοκολάτας. Θα βάλουμε από τη μέση και πάνω. Έτσι μια γενναία ποσότητα. Απλώνουμε καλά. Και τώρα αυτό που θα κάνετε είναι την κάτω την επιφάνεια θα τη βάλετε ακριβώς από πάνω. Και μετά τσουπ και η κρεπούλα είναι έτοιμη. Και πάμε τώρα να δούμε τι κάναμε. Είναι απλά εκπληκτική. Θέλω να τη φτιάξετε και να μου πείτε εντυπώσεις κάτω στα σχόλια. Μην ξεχνάτε ωστόσο να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση στους φίλους σας, γιατί έτσι με βοηθάτε να συνεχίσω. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να περνάτε καλά. Γεια σας.